Γεια σας! Σήμερα σκέφτηκα να κάνω ένα βίντεο tag με 10 ερωτήσεις που μου έχουν κάνει κάποια κορίτσια. Λοιπόν, πρώτη ερώτηση. Τι νούμερο make-up σας βολεύει να φοράτε και γιατί? Εγώ φοράω το νούμερο 5. Κανονικά δεν είναι αυτό το νούμερό μου, αλλά έχω διαβάσει ότι πρέπει να φοράμε ένα τόνο πιο ανοιχτό make-up. Λοιπόν, τι χρώμα μανό πιστεύετε ότι πρέπει να έχει μια κοπέλα? Κάθε κοπέλα. Λοιπόν, εγώ πιστεύω ότι πρέπει να έχει αυτό το χρωματάκι. Είναι απαλό, είναι ωραίο. Το φοράω και εγώ τώρα. Φαίνεται λίγο άσπρο, αλλά δεν είναι. Είναι απαλό ροζ. Baby pink. Περίπου. Λίγο πιο ανοιχτό από το baby pink. Τι πούδρα σας βολεύει να φοράτε και γιατί? Λοιπόν, εμένα με βολεύει αυτήν εδώ. Την έχω 2 χρόνια. Όταν είναι το νούμεράκι 2. Αυτό είναι το χρωματάκι. Έχω κι άλλη μία πούδρα που είναι A1, αλλά είναι σαν άσπρη. Λοιπόν, την έχω τελειώσει. Θέλω να τη βρω ξανά αυτή. Ένα καφέ πράγμα. Ένα ωραίο της άμμου. Είναι πολύ ωραίο. Ποιο κραγιόν πιστεύετε ότι θα μπορούσε να φοράει μια κοπέλα στο σχολείο? Λοιπόν, εγώ προτείνω αυτό εδώ. Είναι ροζ, αλλά στην αρχή βαφεί διαφανές. Και όταν ψιλοστεγνώσει, να το πω έτσι, τότε φαίνεται το ροζ. Είναι απαλό αρκετά. Όταν βάζετε σκιά, τι πινελάκι σας βολεύει να χρησιμοποιείτε, επαγγελματικό ή από τα άλλα? Λοιπόν, έχω 2 πινέλα. Αυτό εδώ είναι το επαγγελματικό και αυτό εδώ είναι από αυτά που έχουν τα περισσότερα κορίτσια. Εγώ χρησιμοποιώ το επαγγελματικό, αυτό εδώ, γιατί είναι απαλό και με βοηθάει περισσότερο στο να απλώνω τη σκιά, ενώ αυτό εδώ πέρα και τις περισσότερες φορές γρατζουνάει στο μάτι. Ποια είναι η αγαπημένη σας κρέμα σώματος? Λοιπόν, εμένα μου αρέσει αυτή εδώ, Victoria Body λέει πάνω, είναι μεγάλα. Αυτή εδώ μυρίζει υπέροχα. Είχα κι άλλη μία, αυτή είναι εδώ, αλλά εντάξει, μ' αρέσει και αυτή η σημερινή, αλλά προτιμώ την άλλη. Ποιο είναι το αγαπημένο σας κραγιόν και γιατί θα το προτείνατε να το έχει κάποια άλλη κοπέλα? Λοιπόν, εμένα μου αρέσει πολύ αυτό εδώ, το πορτοκαλί. Το φοράω και τώρα, δεν ξέρω βέβαια αν φαίνεται. Λοιπόν, σε μια νέα κοπέλα που τώρα αρχίζει να βάφεται όπως εγώ, θα της το πρότεινα, αλλά να το βάζει λίγο απαλά, όχι, δηλαδή να το βάζει και μετά να βγάζει λίγο με το χαρτί. Είναι λιγάκι έντονο, αλλά είναι ωραίο, είναι πολύ ωραίο, μου αρέσει πολύ, γιατί έχει και στρασάκι, είναι λίγο ωραίο. Και οι περισσότεροι διάστηροι φοράνε καφέ, πορτοκαλί, κραγιόν και το συστήνω κι εγώ. Λοιπόν, 7η ερώτηση. Ποιο είναι το αγαπημένο σας άρωμα? Λοιπόν, έχω βρει αυτό εδώ πέρα, μου αρέσει πολύ. Έχω χάσει βέβαια το καπάκι, αλλά δεν πειράζει. Είναι γαλλικό άρωμα. Και παρασκευάζεται στη Γερμανία, αλλά είναι γαλλικό, δεν ξέρω τώρα. Εγώ όταν το πήρα μου πάνω να είναι γαλλικό. Είναι αυτό εδώ.
είναι πολύ ωραίο. Μυρίζει υπέροχα. Λοιπόν, ποια σκιά προτιμάτε και γιατί? Λοιπόν, εμένα μου αρέσει μια σκιά που μου έσπασε στο μπουκαλάκι της και το έχω βάλει εδώ. Είναι ένα είδος δερματί με στρασάκι, είναι πολύ ωραίο, είναι απαλό. Συνήθως το φοράω και στο σχολείο, είναι ωραίο. Και βέβαια είναι λίγο έντονο, δεν μπορούμε να βάζουμε πολύ γιατί φαίνεται μπου άσπρο το μάτι. Είναι πολύ ωραία. Ποια μάσκαρα σας αρέσει να φοράτε και γιατί? Λοιπόν, εγώ τώρα άρχισα να βάζω μαύρη μάσκαρα. Φοράω αυτήν εδώ. Είναι από αυτήν εδώ την εταιρεία. Μ' αρέσει πολύ, με βολεύει. Είναι ωραία. Με διάρκεια. Και είναι και αδιάβροχη από ό,τι έχω καταλάβει. Και βγαίνει εύκολα με μαντιλάκια, όχι που ξεβαφόμαστε. Από μαντιλάκια κανονικά για τα μωρά. Αυτές ήταν λοιπόν οι ερωτήσεις. Εάν θέλετε μπορείτε να μου γράψετε και από κάτω ερωτήσεις για να σας τις απαντήσω. Ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι μου. Φιλάκια πολλά, γεια σας!